Καλτσούνης, συμμετοχή. Αλλά και μη σκέφτεσαι πάνω στο βάθο. Έλα αγόρι μου, δώσε άλμα, μην φοβάσαι. Προς τα πίσω θα δώσω. Πώς θα δω. Κάνε το σταυρό σου. Ας δεν θα δουλεύω πάλι. Έλα, κάνε μια κανονική τότε. Έλα. Κάτσε καμία κανονική. Κάνε μια να σε δω. Πάρτονα. Έτσι. Γύρνα. Έτσι, δεν είναι αυτό. Όχι, Αυτό. όχι ρε μου, όχι, κάνε μια κανονική. Γύρνα ρε. Κάνε μια μπομπέτα. Κάτσε κάνω μια κανονική, δεν μου ξανά έτσι. Ναι, έτσι. Κάνε μια μπομπέτα, όντως. Κάνε μια ντάβια με μύτη. Γκρενέιντ. Αυτό είναι Αυτό να βγει επικίνδυνο. με την πλάτη. External boy. Γιώργο. Έλα Χριστό, έλα πες Χριστό. Ρίξτε. Λουκάς. Ανάποδη σφολιάτα. Ανάποδη σφολιάτα, ανάποδη. Κάτσε να το δω. Και την Ελλάδα. Πάμε χέρια πάνω. Θα πάνω, έτσι πάνω. Κρό. Και τη μύτη. Πώς ήταν ρε. Τι έγινε ρε παιδιά. Πώς ήτανε. Γαμάτι. Έλα λέγε ρε. Σαν τα προκασερόπιτα παγωμένη. Γάματι ήταν. Έλα κορίνα Πρέπει μου. να πάρω φόραγο για να Έλα, κάνω πρώτα. πάμε, θέλει παλαμάκια γιατί είναι ο καλύτερός μας. Να βάλεις και πούδρα στα χέρια. Όχι ρε μαλάκα, έπεσε μέσα η κοτσουλιά, τώρα που δείξουμε με τις κουτσουλιές. Σε κουτσουλιά ρε μαλάκα. Κόμματα. Είναι κουτσουλιά. και μαζες ιστορίες τώρα. Γιάννη, όλους αρέσει το όνομά του. Έλα Προκόπη. Κάκος, κάκος. Προκόπης, Προκόπης, Από τον Λουκά. Ένα, δύο, Είσαι τρελό.